Να, τώρα έλεγα το όνομα του αδερφού. Έλα, προχώρα. Προχώρα. Δεν μου λες, το μάθημα πόσο πάει η ώρα? Μάθημα σγούρα. Ο αδερφός του μου τι έχει κάνει τώρα. Και λέω, κοίταξε πάνω εκεί που το έλεγα. Κάτω το μάθημα. Δεν πειράζει, τι είναι. Τι να πει άμα σγούρα είναι. Όχι, που είναι ωραία να γυρνάει. Εντάξει. Έχει το χέρι. Δεν μπορεί. Δέσποινα, ούτε ο εγγονός σου να δίνει σγούρα. Αυτό το χάσα, Άλλη μία το ίδιο θέλω, Ξανακάνω, βέβαια. Άλλη μία θέλω. Ναι, αλλά να φαίνεται από εδώ, όχι από εκεί. Αναβίωση. Και να φαίνεται από εδώ, όχι από εκεί. Στον αέρα, Να και αυτός έπαιζε στην Αλάνα, στην κίνηση. Τώρα δεν θυμάται να το κάνει όμως. Τι να σου κάνω. Αυτό, ναι, το ίδιο. Στον αέρα. Ναι, Άμα κάνει το δοκιμές θα το ξανακάνει. αυτός. Ο αδερφός μου τι έχει κάνει τώρα. Κάτσε να κάνω και πίσω από την πλάτη ένα δύσκολο. Κάτσε. Έχουμε και δύσκολο κάτω. Κάτω. Κάτω πάλι. Ναι, ναι, όπου θέλεις. Τα παιδιά εδώ μην τα διαλύσεις. Σιγά, Έλα. Για κάτι κόλπα. Τάδε. λοιπόν, Μεγάλη. δεν πιστεύω να διεκδικήσεις. Και τώρα θα κάνω ένα δύσκολο. Πάρε με. Λοιπόν, δεν θέλω να διεκδικήσεις τα... Στο YouTube θα μπει αυτό τώρα, Περίμενε. Στο YouTube θα μπει. Λοιπόν, πίσω από την πλάτη. Όπα. Τον κόσμο προσεχεί. Αλλά το πήρε δεν ξέρω. Εσένα έβλεπα. Κάνε Ραουζέ. Εσύ είσαι και άλλα ήσουνα. Ξάσκησε, Ναι. Πάρτι στο σπίτι. ξάσκησε, αυτά δεν γίνονται εύκολα. Αυτά τώρα. Μικροί βούλες παίζαμε, μη φοβάσαι. Με παίρνεις. Ναι. Μην τρομάξεις. Ρεσιτάλ Κάιλας. Δεν θα είναι καμία. Με τη σγούρα του Αστρίτη του Γιάννη. Ήρθε ο αδερφός σου. Λείπει, ρε, Αθήνα είναι. Το ξέρω τι λείπει. Πώς, αφού θα κάνει Χριστούγεννα κατακατεύει. Τι άλλο να κάνουμε. Αν δεν κάτω μέσα στην καφετέρια. Έλα καρφί. Πάω. Ξαναπιάστηκε. Λοιπόν, 3 λεπτά.